είσαι. Σε έχω προειδοποιήσει, Άντε, τελειώνει. Συγγνώμη. Ας πούμε στο θέμα. Τα έφερες? Τι κάθε φορά τα ίδια μου λες. Αφεντικό δεν παίζει στην πιάτα τίποτα, δεν παίζουν λεφτά καθόλου. Ας τις μαλακίες ρε, τι δεν παίζει χρήμα. Τι με πέρασε, έκανα πρωτάρι. Όχι, αφεντικό λέω ότι είσαι ο καλύτερος. Επειδή είμαι καλύτερος, σου δίνω μια εβδομάδα προθεσμία. Αν είναι τελευταία σου. Σε ευχαριστώ πολύ, αφεντικό, σε ευχαριστώ πολύ. Έφυγες, χάσου. Έλα. Μας είναι άξιτος. Ναι, τελείωσέ το. Στοπ. Τι στοπ ρε μαλάκα. Είναι μισός φίλε, είναι μισός. Κοίτα εδώ, είναι μισός. Μισός ή και θέλεις. Είναι μισός, δεν μ' αρέσει. Όπα, συγγνώμη λίγο. Πες ένα γιο στο DJ, ένα γιο στον MC. Γιατί αυτή κατάρρευση όταν στο λέω. Πες ένα γιο και σε σένα, γιατί και εσύ μετράς. Κρατάς τη σκηνή αλήθινη, μην το ξεχνάς. Δεν θα υπήρχαμε εμείς, αν δεν ήσουν εσύ. Και να θυμάσαι η πειρατεία σκοτώνει τη μουσική. Άσε με να το ξεδιπλώσω μαλάκα, θα σε γαμίσω. Δώσ' μου ακόμα μια ευκαιρία, ρήμες να φτύσω, βάλε τα αυτή. Βάζω εγώ μουσική, πες ένα γιο στον παραγωγό και ένα στον MC για το flow. Είναι πολύπλοκο κι όμως είναι τόσο απλό. Άμα απέξεις και τα αφήσεις, σε αφήνει κι αυτό. Yo Harmani, πες μου το δουλεύεις, το δουλεύω. Έτσι θέλω να πιστεύω γιατί κάτι μαγειρεύω τρελό. Θέλω εσένα κι αυτόν, λοιπόν δεν πρέπει να σε από αυτό.